Γεια σας! Γεια σας! Και καλώς ήρθατε στο κανάλι της Γιούλης. Εγώ είμαι η Έλλης. Εμένα με ξέρετε. Έχω κάνει τόσα βίντεο πια, με γνωρίζετε. Και είμαι από την Ολλανδία και μαθαίνω ελληνικά. Τώρα μαθαίνω ελληνικά 1 χρόνο και είμαι μαθήτρια της Γιούλης. Ακριβώς. Με την Έλλης κάνουμε ελληνικά και τώρα έχει έρθει να με επισκεφτεί στην Πάτρα και αποφασίσαμε να κάνουμε ένα βίντεο μαζί. Αρχικά, Έλλης, θέλω να σε ρωτήσω πώς σου φαίνεται η Πάτρα? Πολύ σημαντική ερώτηση, γιατί είσαι από την Πάτρα. Ακριβώς. Η Γιούλη μένει στην Πάτρα. Πώς σου φαίνεται μέχρι τώρα? Είναι η δεύτερη μέρα τώρα, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ η πόλη. Ναι, μου αρέσει. Πήγα σε ένα κάστρο το πρωί. Υπάρχουν πάρα πολλά σκαλιά. Πάρα πολλά σκαλιά. Είναι αλήθεια! Είναι αλήθεια. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη σκάλα. Ναι. Με νομίζω 190 κάτι σκαλιά. Και είναι Οκτώβριο, αλλά ακόμα κάνει ζέστη εδώ. Αυτό είναι το καλό. Αυτό είναι το καλό. Της Είναι Ελλάδας. καλοκαίρι. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί στην Ολλανδία τώρα βρέχει και κάνει κρύο. Και έχουμε 8 βαθμούς νομίζω. Ναι. Κάνει πάρα πολύ κρύο, οπότε θέλω να μείνω στην Ελλάδα. Για πάντα. Δεν θέλω να επιστρέψω. Μπορείς να το κάνεις, Έλλης, Ναι, αυτό αν θες. Ίσως. Θα ήταν τέλειο να έρθεις να μείνεις εδώ, στην Πάτρα. Ίσως, δεν ξέρω. Λοιπόν, για όσους δεν έχουν έρθει στην Πάτρα, η Πάτρα είναι μια φοιτητούπολη, που σημαίνει ότι έχει πάρα πολύ νέο κόσμο, πάρα πολλούς φοιτητές, έχει ένα πολύ μεγάλο πανεπιστήμιο. Είναι πολύ γνωστό. Ναι, και εγώ σπούδασα σε αυτό το πανεπιστήμιο. Ναι, είναι νομίζω μια όμορφη πόλη να επισκεφθείς και κυρίως οι περισσότεροι βασικά επισκέπτονται την Πάτρα στο καρναβάλι, γιατί είναι πολύ γνωστή για το καρναβάλι της. Οπότε, Έλλης, αν θέλεις, έλα και στο καρναβάλι. Και το έχουμε στην Ολλανδία και στη Γερμανία. Ναι, αλλά μόνο την νότια. Στην Νότια Ολλανδία έχετε καρναβάλι. Ναι. Κατάλαβα. Μόνο εκεί το έχουμε. Αλλά ναι, υπάρχει. Σήμερα με την Έλλης θα συζητήσουμε για το πώς μπορεί να ξεκινήσει κάποιος να μιλάει ελληνικά. Γιατί νομίζω ότι αυτό είναι το πιο δύσκολο κομμάτι σε μια γλώσσα. Όταν έχεις μάθει τη γραμματική, έχεις μάθει τα πάντα, είναι πολύ δύσκολο να ξεκινήσεις να μιλάς και θα σας δώσουμε συμβουλές από την πλευρά του δασκάλου και από την πλευρά του μαθητή. Πώς μπορείς να μιλήσεις ελληνικά. Ακριβώς. Αρχικά, η Έλλης ξέρει 5 ξένες γλώσσες. Μιλάς 5 ξένες γλώσσες. Ποιες είναι αυτές? Μιλάω Ολλανδικά, είναι η μητρική μου γλώσσα. Και μιλάω Αγγλικά, Γερμανικά, Ισπανικά και τώρα Ελληνικά. Αλλά ακόμα μαθαίνω ελληνικά. Μπορώ να μιλήσω, αλλά θέλω να μάθω περισσότερες λέξεις. Αν έπρεπε να βάλεις αυτές τις γλώσσες σε μία σειρά, να ξεκινήσεις δηλαδή από τη γλώσσα που είναι για σένα πιο εύκολη και να πας προς τη γλώσσα που είναι για σένα πιο δύσκολη, που ήταν πιο δύσκολη για σένα. Πώς θα έβαζες σε σειρά τις γλώσσες που γνωρίζεις μέχρι τώρα? Νομίζω ότι εξαρτάται πάρα πολύ από τους ανθρώπους, γιατί Ολλανδικά είναι η μητρική μου γλώσσα, οπότε Γερμανικά για μένα ήταν πιο εύκολο, γιατί μοιάζουν. Αλλά γενικά νομίζω ότι τα Αγγλικά είναι το πιο εύκολο, μετά Ισπανικά, μετά Ολλανδικά, Ελληνικά και Γερμανικά. Γερμανικά είναι το πιο δύσκολο, γιατί η γραμματική είναι πολύ δύσκολη. Ακόμα πιο δύσκολη από ελληνικά, να πω. Ναι, από τα ελληνικά. Από τα ελληνικά. Συμφωνώ σε αυτό, γιατί έκανα και εγώ γερμανικά στο σχολείο και για μένα νομίζω ότι τα αγγλικά ήταν η πιο εύκολη γλώσσα να μάθω. Βασικά, θα αλλάξω τη γνώμη μου. Τα ιταλικά ήταν η πιο εύκολη γλώσσα για μένα να μάθω. Και όχι τα αγγλικά. Όχι, γιατί παίζει ρόλο και πόσο σου αρέσει η γλώσσα, νομίζω, σε αυτό. Και εμένα μου άρεσαν πάρα πολύ τα ιταλικά και ήταν πολύ πιο εύκολο για μένα να απορροφήσω τις λέξεις και να τις θυμάμαι. Οπότε για μένα τα ιταλικά ήταν η πιο εύκολη γλώσσα να μάθω.
δεν το λέω από πλευρά δυσκολίας, αντικειμενικής, αλλά προσωπικά μου φάνηκαν πιο εύκολα να τα μάθω. Τα αγγλικά με δυσκόλεψαν λίγο παραπάνω από τα ιταλικά και τα γερμανικά για μένα ήταν πάρα πολύ δύσκολη γλώσσα να τη μάθω. Όπως είπε και η Έλλης, η γερμανική γραμματική είναι κάπως πιο περίπλοκη. Σαν αγγλικά, είναι σαν ελληνικά, αλλά ακόμα πιο δύσκολο. Ίσως μοιάζουν λίγο με τα αρχαία ελληνικά. Ναι. Γιατί έχουν κάποιες πτώσεις που είναι οι ίδιες. Αυτά. Ήθελα να σε ρωτήσω ότι όλες αυτές τις γλώσσες, τα Ολλανδικά φυσικά τα μιλάς άπτεστα Ολλανδικά, είναι η μητρική σου γλώσσα. Πιστεύεις ότι πόσο καλά μιλάς αυτές τις γλώσσες, δηλαδή γερμανικά, ισπανικά, τις μιλάς όλες στο ίδιο επίπεδο ή είναι κάποιες που μιλάς καλύτερα και κάποιες που είναι πιο δύσκολο για σένα να μιλήσεις? Νομίζω ότι στα ισπανικά έχω Β2 σίγουρα και γερμανικά είναι το ίδιο και αγγλικά, ναι. Μιλάς στο ίδιο επίπεδο όλες τις γλώσσες? Ναι. Στο ίδιο επίπεδο. Μόνο ελληνικά. Νομίζω ότι τώρα έχω Β1. Κατάλαβα. Ναι, γιατί το μαθαίνω 1 χρόνο και είναι μια γλώσσα που σοβαρά χρειάζεσαι, παίρνει χρόνο, κρέω. Ναι, νομίζω όλες οι γλώσσες παίρνουν χρόνο για να τις μάθεις. Γενικότερα για να μάθεις μια δεξιότητα, όλα αυτά που λένε ότι έμαθα ελληνικά ή έμαθα οποιαδήποτε ξένη γλώσσα μέσα σε μερικούς μήνες, για εμένα νομίζω ότι μπορείς να μάθεις τα βασικά μιας γλώσσας, τους βασικούς κανόνες, αλλά να μάθεις να μιλάς άπτεστα χρειάζεται χρόνο, χρειάζεται προσωπική προσπάθεια και χρειάζεται νομίζω και μια καθοδήγηση από κάποιον δάσκαλο, κάποιον φίλο, κάποιον που μπορεί να σου λύσει τις απορίες σου. Ναι. Και έτσι γνωριστήκαμε με την Έλλης στην ουσία. Σωστά? Πόσο καιρό μάθαινες ελληνικά πριν μιλήσουμε? Δεν ξέρω, καλή ερώτηση. Μόνο κάποιους μήνες. Ναι, μόνο κάποιους μήνες. Ναι. Γιατί ξεκινάμε στην Ιανουάριο. Ναι. Νομίζω τον Ιανουάριο ξεκινήσαμε. Λοιπόν, οπότε νομίζω 4 μήνες. Μάθαινες ελληνικά μόνη σου, βασικά? Ήθελα να μαθαίνω ελληνικά μόνη μου, γιατί έμαθα ισπανικά μόνη μου στην πανδημία, αλλά ήταν πολύ εύκολο, γιατί η γλώσσα δεν είναι τόσο δύσκολη και σκέφτηκα αν μπορώ να μάθω ισπανικά μόνη μου και μπορώ να το κάνω με τα ελληνικά, οπότε ήθελα να το μαθαίνω. Για 3 μήνες το έκανα και μετά σκέφτηκα πρέπει να ψάξω κάποιον να με βοηθήσω με τη γλώσσα και πήγα σε ένα σχολείο. Υπάρχει ένα ελληνικό σχολείο στην Ολλανδία και πήγα εκεί 3 μήνες και μετά δεν μπορούσα να μιλήσω. Μιλάμε μόνο στα Ολλανδικά. Ο δάσκαλος μπορούσε να μιλήσει Ολλανδικά, οπότε το μάθημα όλα αυτά ήταν στα Ολλανδικά και ήθελα να κάνω κάτι διαφορετικό και ήθελα να μιλήσω ελληνικά και έψαξα στο ίντερνετ αν υπάρχει κάποιον που μπορεί να διδάσκει ελληνικά και μπορούμε να μιλήσουμε και βρήκα την Γιούλη. Και ξεκινάμε με τα μαθήματα, αλλά στην αρχή ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Πρέπει να ξέρεις σημαντικές λέξεις στα ελληνικά. Ναι, συμφωνώ. Δηλαδή να ξέρεις κάποιες λέξεις που είναι χρήσιμες για όλους. Για παράδειγμα, τη λέξη άτομο, person, ή τη λέξη υπάλληλος. Να ξέρεις διάφορες λέξεις που κάποιος μπορεί να τις χρησιμοποιεί συνέχεια. Και τα ρήματα. Σωστά. Ναι, σαν θέλω, μπορώ, κάνω. Μπράβο. Να ξέρεις όλες τις βασικές λέξεις πρώτα πριν ξεκινήσεις να μιλάς ελληνικά. Γιατί αν δεν τις γνωρίζεις, συνέχεια θα σκέφτεσαι, θα νιώθεις ότι χάνεις χρόνο και θα αγχώνεσαι στην ουσία. Και γι' αυτό το λόγο δημιουργήσαμε με την Έλλης μαζί ένα podcast για
αρχάριους, για κάποιον που ξεκινάει να μαθαίνει ελληνικά, με φράσεις, λέξεις και όλα όσα χρειάζεσαι για να μπορέσεις να αρχίσεις από κάπου. Να μπορείς να μιλήσεις ελληνικά. Ακριβώς. Ναι. Λέγεται Unlocking Greek Potential και θα βρείτε το link μέσα στο κουτί της περιγραφής. Κάτι άλλο που είναι πολύ σημαντικό είναι να ακούσεις τη γλώσσα. Γιατί για μένα στην αρχή δεν μπορούσα να καταλάβω τίποτα στα ελληνικά και σκέφτηκα δεν ξέρω αν μπορώ να μάθω αυτή η γλώσσα. Ήταν τόσο δύσκολη, αλλά μετά κάποιους μήνες και πρέπει να ακούσεις τη γλώσσα, αν δεν μπορείς να καταλάβεις λέξεις δεν πειράζει, αλλά αυτό νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να το κάνεις, να ακούσεις τη γλώσσα και σιγά σιγά μπορείς να καταλάβεις λέξεις και μετά είναι πιο εύκολο να μιλήσεις τη γλώσσα. Και υπάρχουν podcast, μουσική, βίντεο στο YouTube. Νομίζω και η μουσική βοηθάει πάρα πολύ. Ναι, δηλαδή όταν τραγουδάς, είναι ένας τρόπος να μιλάς στην ουσία. Ναι. Οπότε νομίζω και η μουσική βοηθάει πολύ να τραγουδάς τραγούδια ελληνικά. Και μαθαίνεις την προφορά. Ακριβώς. Σε βοηθάει πάρα πολύ στην προφορά. Και μέσα στα τραγούδια υπάρχουν φράσεις και λέξεις που μπορείς να τις χρησιμοποιήσεις όπως είναι, αυτούσιες, όταν μιλάς ελληνικά. Οπότε νομίζω και αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Σωστά. Και μου αρέσει. Ακριβώς. Μου αρέσει να ακούω. Είναι διασκεδαστικό. Είναι πολύ διασκεδαστικό. Όσο περισσότερο ακούς, όσο περισσότερο μιλάς κιόλας. Δηλαδή, αυτό είναι λίγο σαν ένας φαύλος κύκλος. Για να μιλήσεις μία γλώσσα με fluently, like άπτεστα ελληνικά, πρέπει να μιλήσεις. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Οπότε, όσο περισσότερο ακούς και όσο περισσότερο μιλάς, ακόμα και αν λες μόνο λίγες λέξεις στην αρχή, νομίζω ότι σε βοηθάει και σιγά σιγά χτίζεις πάνω σε αυτό και θα γίνει πιο εύκολο. Ακριβώς. Με τον καιρό νομίζω γίνεται πιο εύκολο. Συμφωνείς, Έλλης? Γιατί εγώ στην αρχή σκέφτηκα δεν μαθαίνω ελληνικά ποτέ, δεν ξέρω, είναι τόσο δύσκολο, δεν μπορώ να καταλάβω τίποτα, δεν μοιάζει με άλλες γλώσσες, αλλά τώρα μπορώ να το καταλάβω. Όταν μιλάς, μπορώ να σε καταλάβω. Ναι. Είναι κάτι που χρειάζεται χρόνο και χρειάζεται καιρό. Όλες οι δεξιότητες, ό,τι θέλεις να μάθεις, ακόμα και αν θέλεις να μάθεις μουσική ή θέλεις να μάθεις να κολυμπάς καλά, δεν είναι κάτι που το μαθαίνεις από τη μια μέρα στην άλλη. Χρειάζεται χρόνος, χρειάζεται προσωπική προσπάθεια. Κανένας δεν ξυπνάει ένα πρωί και ξαφνικά μαγικά ξεκινάει και μιλάει μια γλώσσα. Χρειάζεται προσπάθεια, χρειάζεται διάβασμα, χρειάζεται χρόνος και χρειάζεται και καθοδήγηση, κατά τη γνώμη μου. Ένας δάσκαλος, πέρα από το να απαντάει τις ερωτήσεις των μαθητών, είναι μια ευκαιρία για να μπορέσεις να μιλήσεις σε ένα περιβάλλον το οποίο να είναι προστατευμένο. Δηλαδή, ένας δάσκαλος δεν μιλάει γρήγορα, μιλάει με πιο εύκολες λέξεις. Είναι, νομίζω, μια καλή αρχή για να ξεκινήσεις να λύνεται η γλώσσα σου, που λέμε, να μιλήσεις τη γλώσσα. Νομίζω οι φυσικοί ομιλητές και αυτοί που δεν είναι δάσκαλοι και είναι απλά Έλληνες, δεν μπορούν να σου λύσουν τις απορίες σου. Αν τους ρωτήσεις ότι γιατί λέμε αυτό αντί για αυτό, θα σου πούνε έτσι. Και είναι λογικό, γιατί δεν έχουν σκεφτεί ποτέ γιατί. Το γιατί πίσω από αυτά που λέμε, πίσω από τις λέξεις και τις προτάσεις. Και νομίζω ότι οι Έλληνες μιλάνε πολύ γρήγορα. Και καμία φορά δεν μπορώ να το καταλάβω. Μπορώ να καταλάβω όλες τις λέξεις, αλλά μιλάνε τόσο γρήγορα που δεν μπορώ να το καταλάβω. Και αν το λέω, τι λες και το μιλάνε πιο αργά, μπορώ να το καταλάβω. Ναι, νομίζω αυτό συμβαίνει σε όλες τις γλώσσες. Δηλαδή, δεν είναι μόνο ότι τα ελληνικά είναι μια γλώσσα που οι άνθρωποι μιλάνε γρήγορα, αλλά όταν είσαι στην αρχή μιας γλώσσας και τη μαθαίνεις, είναι δύσκολο, και για μένα ήταν πολύ δύσκολο, να ξεχωρίσω
το πού ξεκινάει μια λέξη και πού τελειώνει. Και ένιωθα ότι είναι μια τεράστια λέξη που πραγματικά δεν μπορούσα να βγάλω νόημα τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Και υπάρχουν κάποιες λέξεις, για παράδειγμα, μου αρέσει και μπορείς να πεις μ' αρέσει. Ναι. Ή θέλεις, θες. Θες να κάνεις... Ακριβώς. Yeah. Ναι. Υπάρχουν κάποιες λέξεις που την ώρα που τις λέμε, τις βάζουμε μαζί ή τις λέμε πιο γρήγορα και ακούγονται με έναν διαφορετικό τρόπο. Αυτό είναι αλήθεια. Και αν είσαι στην αρχή, αυτό είναι το πιο δύσκολο και δεν μπορείς να το καταλάβεις. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να προετοιμάσεις κάτι που θέλεις να πεις πριν το μάθημα. Για παράδειγμα, αν έχεις μια ιστορία, αν έκανες κάτι χτες και μπορείς να το πεις στα ελληνικά. Πριν πας στο μάθημα και πριν ξεκινήσεις να μιλάς, γιατί εκείνη τη στιγμή θα πρέπει να μιλάς ελληνικά, να έχεις αφιερώσει λίγο χρόνο πριν, ώστε να μάθεις χρήσιμες λέξεις, χρήσιμες φράσεις. Οι φράσεις είναι πάρα πολύ σημαντικές. Να ξέρεις set phrases κάπως. Συγκεκριμένες φράσεις τις οποίες θέλεις να πεις και να μην σκέφτεσαι τι χρόνο πρέπει να βάλω. Απλά θα ξέρεις την πρόταση. Ακριβώς. Και θα ξεκινήσεις να λες αυτό που θέλεις με το λεξιλόγιο που έχεις μάθει. Θα χρησιμοποιήσεις δηλαδή τις λέξεις που διάβασες πριν. Κάτι που εγώ έκανα όταν μάθαινα Ιταλικά και έμενα στην Ιταλία ήταν ότι μιλούσα κάποιες φορές αγγλικά και μέσα έβαζα ιταλικές λέξεις. Ειδικά στην αρχή. Το κάνεις και εσύ, Έλλης? Ναι. Μιλάς λίγο αγγλικά, λίγο ελληνικά. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό. Στην αρχή πρέπει να το κάνεις. Ναι. Και νομίζω, για μένα τουλάχιστον, το έκανα πολύ φυσικά. Γιατί κάποιες λέξεις ήταν πιο εύκολες να τις θυμηθώ στα Ιταλικά, επειδή ζούσα στην Ιταλία, έμενα εκεί και τις άκουγα συνέχεια, οπότε μίλαγα αγγλικά και εδώ και εκεί πέταγα ιταλικές λέξεις. Και νομίζω ότι αυτός είναι και ένας τρόπος να δεις την πρόοδό σου. Δηλαδή, στην αρχή, για παράδειγμα, λες κάποιες λέξεις στα αγγλικά και πολύ λίγες λέξεις στα ελληνικά μέσα. Αργότερα, βλέπεις ότι λες ακόμη περισσότερες λέξεις στα ελληνικά και λιγότερες λέξεις στα αγγλικά, μέχρι που στο τέλος θα αντικαταστήσεις όλες τις λέξεις, τις αγγλικές, με ελληνικές και θα μιλάς με μεγαλύτερη ευκολία ελληνικά. Κάτι άλλο που κάνω, αν είμαι μόνη μου, αν είμαι στο αυτοκίνητο για παράδειγμα και πηγαίνω στη δουλειά, μπορώ να μιλήσω ελληνικά μόνη μου. Αν είσαι μόνη σου, μπορείς να το κάνεις. Και μιλάω ελληνικά με τα ζώα. Αλήθεια! Πολύ ενδιαφέρον. Ναι, μπορείς να το κάνεις. Τα ζώα στην Ολλανδία. Ναι. Πολύ ενδιαφέρον. Οι γονείς μου έχουν κότες και μιλάω ελληνικά. Ωραίο. Πολύ ενδιαφέρον. Πολύ ενδιαφέρον. Ναι. Αλλά μπορείς να το κάνεις, γιατί δεν υπάρχει... πώς το λέτε? Ίσως κάποιον να σε κρίνει. Ναι. They don't judge you. Μπράβο. Δεν υπάρχει κάποιος ο οποίος να σου πει έκανες λάθος ή να μην καταλάβει αυτό που του είπες και αυτό το πράγμα να σε αγχώσει. Ναι. Και κάτι που έκανα με τα ισπανικά ήταν ότι έκανα ένα βίντεο κάθε μήνα και μπορείς να δεις το πρόοδο του. Πολύ σωστά. Συμφωνώ πάρα πολύ με την Έλλης, γιατί αν είναι το ίδιο ακριβώς πράγμα όπως και με τα ζώα. Όταν μιλάς σε ένα βίντεο, τότε μπορείς να δεις το βίντεο μόνο εσύ. Δεν χρειάζεται να το δείξεις σε κάποιον άλλον. Μπορείς να δεις την πρόοδό σου και πώς μιλάς και δεν έχεις κάποιον να σε κρίνει ή να σου πει ότι έχεις κάνει κάποιο λάθος. Είναι πιο εύκολο. Ναι. Νομίζω ότι είναι πολύ πιο εύκολο. Ναι. Και μπορείς να δεις τη διαφορά από το πρώτο βίντεο μέχρι το τελευταίο, αν το κάνεις αυτό για πολλούς μήνες, για παράδειγμα. Ναι, γιατί στην αρχή, αν πρέπει να μιλήσεις με ένας άνθρωπο, σκέφτεσαι όλη μέρα τι λέω, δεν ξέρω τι να κάνω, δεν ξέρω τι να πω. Ναι. Και αν είσαι μόνος σου, αυτό είναι πιο εύκολο. Ναι, συμφωνώ.
Λοιπόν, αυτά ήταν τα tips που σκεφτήκαμε με την Έλλης σήμερα και νομίζω ότι αν σκεφτούμε κι άλλα, θα κάνουμε και ένα part 2 για αυτό το βίντεο. Νομίζω ότι ήταν πολύ χρήσιμο. Αν έχετε κι εσείς κάποια tips να μοιραστείτε μαζί μας και με τους υπόλοιπους συνδρομητές που παρακολουθούν το κανάλι, νομίζω θα ήταν πολύ βοηθητικό να γράψετε ένα σχόλιο. Ναι, μπορείτε και να πείτε τη δικιά σας άποψη. Ακριβώς. Ναι. Λοιπόν, Έλλης, θέλεις να κλείσεις το βίντεο? Θέλω να τελειώσω το βίντεο σαν Γιούλη. Εντάξει. Μπες στο πνεύμα. Αυτά λοιπόν ήταν το βίντεο για σήμερα. Σωστά. Ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε το επόμενο μάθημα την επόμενη φορά. Μπράβο. Αυτά. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά. Φιλάκια πολλά, γεια σας.